Γεια σας. Σήμερα όπως βλέπετε στον τίτλο, θα δοκιμάσουμε τα πιο περίεργα παιχνίδια Roblox. Ας ξεκινήσουμε. Για να δω. Ναι, όχι. Αυτό δεν το ανεβάζω σίγουρα. Γιατί υπάρχει ένα πάντα το οποίο γράφει ένα βερπούς και υπάρχει ένα Όπα ρε, αυτό είναι. Ωραία. Όπως φαίνεται, αυτό θα είναι το πρώτο παιχνίδι. Για να δούμε τι θα δούμε. Είμαι εδώ πέρα. Ο Χριστός και η Παναγία. Πρέπει να αλλάξω την οθόνη. Έτοιμος. Μου λέει ότι έχω 11 billion. Και γιατί έχω μείνει. Αυτό το παιχνίδι το παίζω. Είχα δώσει Robux για να είμαι τόσο καλός. Για να δοκιμάσω να τη δείξω. Πού είναι ο χαρακτήρας μου? Δεν βλέπω τίποτα. Νομίζω ότι το παραέκανα. Ο Χριστός και η Παναγία. Νομίζω καλά ήταν. Πάρα πολύ περίεργο παιχνίδι. Ωραία, για να δούμε τι έχουμε άλλο.
Wanna run away tower. Να στο δοκιμάσουμε. Για να δούμε. Α, εντάξει. Oh, run away. Γράψτε μου στα σχόλια γιατί το κάνω αυτό το πράγμα. Τι... δηλαδή κάνω αυτό εδώ το... μόνο αυτό. Αυτό κάνω. Απλά τρέχω. Και έπεσα. Μια πύλη. Όχι, με έφαγε. Θα κάνω αυτό το όμπι. Γιατί όχι. Έπεσα. Εντάξει, αυτό ήταν πάρα πολύ περίεργο. Και το τρίτο, το τελευταίο, για να δούμε. Κάτσε τι, Noob Train. Noob, κάτσε τι. Εντάξει. Αυτό θα είναι πάρα πολύ περίεργο. Έχει κρασάριο σερβερ. Για να δούμε. This game is a system where you can spawn. Εντάξει, αυτό. Ωραία. Έχω 0 noobs, 16 walk speed. Α, κάτσε, δηλαδή αυτό αν βάλω 200 θα είναι πολύ γρήγορα. Ναι, αλλά τώρα να το πάμε στο 50. Μια χαρά δεν είναι. Ωραία, το επόμενο είναι jump. 100. Επί 2 jump. Επί 4 jump. Ωραία και... καλά. Noobs όμως δεν γράψαμε. Για να δούμε. Noob size. Κάθε τι. Το αγαπημένο χρώμα είναι το μπλε. Enable. Βγάζει από πίσω του, δηλαδή αν βάλω 10 Noobs. Θα γράψω. Αλλά ποτέ δεν ξέρει κάποιος ότι μπορείς να βάλεις όσους θέλεις. Δηλαδή παράδειγμα ένα δισεκατομμύριο. Συνεχίζει, θα λαγκάρει στον τοίχο. Κοιτάξτε λίγο. Γιατί είναι έτσι η μουσική? Κάτσε. Δείτε τι έχει κάνει. Να σας πω, κάντε μια εγγραφή παρακαλώ για να φτάσουμε τους 1000.
Αλλά τώρα είμαστε 99. Τέλος πάντων, μία για να φτάσουμε τους 100. Πάντως, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Τι άλλο έχουμε να κάνουμε? Και επίσης να σας πω, δίνω εδώ είναι το account μου στο Roblox. Δεν εννοούσα αυτό. Εδώ είναι το account μου. Αν θέλετε κάντε με φίλο. Γεια σας.